Ξυπνάς με το πρώτο διακριτικό καλωσόρισμα του ήλιου, ανυπομονώντας να πάρεις μία γεύση από το ανεπιτίδευτο. Οι καλοκαιρινές μέρες είναι για να βρεις τη θέση σου κάτω από τον ήλιο, να νιώθεις τη ζεστασιά του και στη συνέχεια να την καταπραίνεις με ένα ντουζ ή μια βουτιά, μια πρόποση, μερικά γέλια, ένα σκηνικό. Η καλή γεύση βρίσκεται στις λεπτομέρειες, τα συστατικά, τη φινέτσα, το τερουάρ. Το τραπέζι για ένα άτομο δεν υπάρχει. Όλα είναι το μοίρασμα. Μία ενιαία απόχρωση του λευκού. Μια πληθώρα από τόνους του γαλάζιου. Μαζί. Σαν οικογένεια. Η αλήθεια είναι εδώ. Και δεν υπάρχει καλύτερο μέρος για την ανακαλύψεις από την καρδιά του Αιγαίου.